Καλημέρα σε όλες και όλους τους φίλους, τους χαϊδαριώτες εδώ που συμμετέχουν στη σημερινή μαζική συγκέντρωση. Η σημερινή συγκέντρωση είναι το αποκορύφωμα μιας συλλογικής διαδικασίας λαϊκών συνελεύσεων και ουσιαστικής δημιουργικής επαφής με τους κατοίκους και μαζικούς φορείς της πόλης μας, όπου εκφράστηκαν απόψεις, γνώμες, προβληματισμοί, έγιναν παρατηρήσεις και καταγράφηκαν πολλά προβλήματα. Μέσα από τη συνεχή επαφή με τους δημότες, επιβεβαιώθηκε για μια ακόμα φορά ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι της πόλης μας και τα λαϊκά στρώματα γενικότερα είναι πολλά και οξυμένα. Και αυτό το τονίζουμε εδώ και χρόνια. Η ακρίβεια έχει μειώσει δραματικά το εισόδημα των οικογενειών που εξαρτμίζεται στα μισά του μήνα. Η ανεργία, η ανέχεια, η φτώχεια πλήττουν όλο και περισσότερους συμπολίτες μας. Οι υπέρογκες αυξήσεις στα τυπολόγια της ενέργειας και στα καύσιμα επιδεινώνουν ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Και έρχονται και πληστηριασμοί για το κόψιμο του ρεύματος να δώσουν ένα ακόμα πιο ισχυρό χτύπημα, να αφήσουν δηλαδή χωρίς ρεύμα και σπίτι πολλούς συνανθρώπους μας. Η υγεία, από δικαίωμα για όλους, γίνεται πολύ ακριβό εμπόρευμα. Το ΙΚΑ έχει απομείνει με ελάχιστους γιατρούς και χωρίς πολλές βασικές ειδικότητες. Το Αττικό Νοσοκομείο ανέφερε και αναλυτικότερα πριν ο Γιώργος Σιδέρης, ο πρόεδρος σωματείου, είναι υποστελεχωμένο με αποτέλεσμα να ταλαιπωρούνται οι ασθενείς για ένα ραντεβού ή να νοσηλεύονται σε ράντζα στους διαδρόμους. Ενώ το Αγία Βαρβάρα, το πρώην Λιμωδόν, ένα νοσοκομείο που εξυπηρετούσε όλη την περιοχή, παραμένει κλειστό. Υπάρχει έλλειψη πολιτιστικών, αθλητικών και χώρων δημιουργικής απασχόλησης για την νεολαία αλλά και για τις μεγαλύτερες ηλικίες. Τα πεζοδρόμια είναι αδιάβατα και επικίνδυνα. Οι δρόμοι γεμάτοι λακκούβες. Ο φωτισμός ελλιπής. Το πράσινο χρειάζεται φροντίδα και εμπλουτισμό. Οι πλατείες, οι παιδικές χαρές, τα παγκάκια, οι οδοσημάνσεις, το κυκλοφοριακό, η έλλειψη συχνής συγκοινωνίας, η μόλυνση του περιβάλλοντος, τα πλημμυρικά φαινόμενα και πολλά άλλα μικρά και μεγάλα προβλήματα ταλαιπωρούν τους κατοίκους. Και σε όλα αυτά προστίθονται η ανασφάλεια και η αβεβαιότητα της νέας γενιάς για το μέλλον που οδηγούν στην αδράνεια, την απογοήτευση και το φευγιό στα ξένα, φτιάχνοντας κύματα νέων μεταναστών. Ο λαός και η νεολαία μας πρέπει μέσα από τους καθημερινούς αγώνες, μέσα από τη σωματεία, τους συλλόγους, τις διεκδικήσεις για τα προβλήματά μας, να στείλουν ένα ισχυρό, ξεκάθαρο μήνυμα ότι θα παλέψουμε και θα διεκδικήσουμε ό,τι μας ανήκει. Ότι δεν θα μείνουμε μόνο στις διαπιστώσεις, αλλά θα δράσουμε, θα αγωνιστούμε για μια καλύτερη ζωή. Γιατί είναι δικαίωμά μας να ζούμε σε πόλεις ανθρώπινες, με αξιοπρέπεια και με εξασφαλισμένες καλές συνθήκες διαβίωσης. Όμως, άλλα είναι τα θέλω του λαού μας και άλλες οι βουλές των κυβερνήσεων διαχρονικά που εκφράζονται με αντιλαϊκά μέτρα και ιδιαίτερα στην τοπική αυτοδιοίκηση με πολιτικές οικονομικού στραγγαλισμού και υποστελέχωσης. Οι ανάγκες για να μπουν σε μια σειρά τα προβλήματα και να δοθούν λύσεις είναι μεγάλες και δυστυχώς αντί να δοθούν δώροι, πόροι και προσωπικό στους Δήμους, η στρόφιγγα όλο και σφίγγει. Στο Δήμο μας, σύμφωνα με τον νόμο 3852 του 2010, με τον Καλλικράτη δηλαδή, έπρεπε να δίνονται θεσμοθετημένοι πόροι, δηλαδή σύμφωνα με τον νόμο, της τάξης των 14,2 εκατομμυρίων μέσω των ΚΑΠ. Όμως μας δίνουν μόνο 5,8 εκατομμύρια. Είναι δηλαδή 8,4 εκατομμύρια λιγότερα κάθε χρόνο. Ποσό που δεν φτάνει βέβαια ούτε για τη μισθοδοσία του προσωπικού. Έχουμε δηλαδή περικοπές γύρω στο 65%. Αντί για 100, να το κάνω έτσι εμφανές, παίρνουμε 35. Αυτή είναι η κατάσταση. Κανονική κλεψιά χρημάτων που θα πήγαιναν για την κάλυψη των αναγκών της πόλης μας που αναφέραμε και παραπάνω. Εκτός από αυτό, επιβάλλουν στους Δήμους από φέτος να πληρώσουμε τέλος ταφής απορριμμάτων. Ένα άδικο χαράτσι που επιβαρύνει τους Δημότες
ενώ αφήνει ανέγκυχτες τις εταιρείες ανακύκλωσης που θησαυρίζουν κάθε χρόνο. Ο Δήμος μας θα επιβαρύνεται κάθε χρόνο με πάνω από 500.000 ευρώ. Μάλιστα, τα επόμενα χρόνια αυτό το ποσό θα υπερδιπλασιαστεί. Επιπλέον, η κυβέρνηση δεν έδωσε ούτε ένα ευρώ για την κάλυψη της αύξησης των μισθών των δημοτικών υπαλλήλων, ενώ ταυτόχρονα μεταφέρονται νέες αρμοδιότητες και νέα οικονομικά βάρη, χωρίς τους αντίστοιχους πόρους, ούτε βέβαια την πρόσληψη του αναγκαίου προσωπικού. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο Δήμο μας λείπουν σήμερα 156 μόνιμοι εργαζόμενοι, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει επαρκές προσωπικό σε βασικές υπηρεσίες του, στην καθαριότητα, τα τεχνικά συνεργεία, στο πράσινο, μηχανική κλπ. Οι χρηματοδοτήσεις για τα έργα αυτεπιστασίας, τα πεζοδρόμια, τις ασφαλτοστρώσεις, το φωτισμό, τα μικρά έργα στις γειτονιές, για τα σχολεία, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, την κοινωνική πολιτική, την πυρασφάλεια, τα αδέσποτα, την προστασία του πρασίνου που έχουμε άφθονο στην πόλη μας, τη συντήρηση των κτηρίων και των υποδομών, την αποκατάσταση βλαβών, τις μελέτες για τα νέα έργα, είναι σχεδόν ανύπαρκτες οι χρηματοδοτήσεις. Όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της πολιτικής όλων των κυβερνήσεων και έχουν σαν σκοπό να επιβάλλουν στους Δήμους να φορολογήσουν ακόμα περισσότερο τις δημότες μέσω της αύξησης των δημοτικών τελών, των τροφίων για τους παιδικούς σταθμούς, των συνδρομών για τον πολιτισμό και τον αθλητισμό και γενικά να μειώσουν ακόμα περισσότερο το λαϊκό εισόδημα μέσω τοπικών τελών και φόρων. Πολλοί Δήμοι έχουν ήδη υλοποιήσει αυτή την κατεύθυνση, αυξάνοντας τα δημοτικά τέλη έως 200%, αυξάνοντας τα τροφεία και τις συνδρομές ή παίρνοντας μεγάλα δάνεια που υποθηκεύουν για πολλά χρόνια το μέλλον του Δήμου μας. Εμείς, το δηλώνουμε και από εδώ, δεν θα κάνουμε καμία αύξηση στα δημοτικά τέλη. Δεν θα επιβαρύνουμε άλλο τους δημότες. Βρίσκουν δηλαδή όλοι αυτοί τη λύση σε εισαγωγικά για τη δύσκολη οικονομική τους κατάσταση στην επιπλέον φορολόγηση των δημοτών. Εμείς δεν συμφωνούμε με αυτή τη λογική. Αρνούμαστε να μεταφέρουμε νέα βάρη στις πλάτες των λαϊκών στρωμάτων που πληρώνουν συνεχώς τα σπασμένα. Γι' αυτό και είχαμε μειώσει τα δημοτικά τέλη σε πολλές κατηγορίες συνανθρώπων μας, γι' αυτό καταργήσαμε τα τροφεία σε εισοδήματα μέχρι 25.000 ευρώ και τα μειώσαμε κατά 30% στους υπόλοιπους για τους παιδικούς σταθμούς, γι' αυτό καταργήσαμε ή μειώσαμε αρκετά τις συνδρομές για τα πολιτιστικά τμήματα και το κολυμβητήριο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, η Δημοτική Αρχή Χαϊδαρίου έχει διαλέξει πλευρά. Βρίσκεται και θα στηρίζει πάντα τα συμφέροντα, τις ανάγκες και τις προσδοκίες των πολλών, των λαϊκών στρωμάτων της πόλης μας. Γι' αυτό και καλούμε όλους τους κατοίκους, τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους, τους επιστήμονες, τους ανέργους, την νεολαία, να ξεσηκωθούν και να διεκδικήσουμε αυτά που μας ανήκουν. Να αποδοθούν στο Δήμο μας όλοι οι θεσμοθετημένοι οικονομικοί πόροι που προβλέπονται από την νομοθεσία. Κατάργηση τώρα του τέλους ταφής απορριμμάτων. Διεκδικούμε παράλληλα και αξιοποιούμε τα κονδύλια από όλες τις πηγές χρηματοδότησης και τα προγράμματα για έργα που έχει ανάγκη ο τόπος μας, από την περιφέρεια, μέσω ΕΣΠΑ, ΟΧΕΒΑ, Πράσινο Ταμείο κλπ. Να αυξηθεί η χρηματοδότηση για την κάλυψη των σχολικών μονάδων που φιλοξενούν χιλιάδες παιδιά και εκπαιδευτικούς, που πρέπει να έχουν υποδομές που θα δίνουν χαρά και καλή διάθεση, θα προσφέρουν ασφάλεια και σιγουριά για όλους. Χρειάζονται συντηρήσεις, επισκευές, αντισεισμική έλεγχη, κάλυψη με επιπλέον καθαρίστριες, φύλακες για να ανοίγουν τα απογεύματα τα σχολεία, προσωπικό για δημιουργική απασχόληση. Δυστυχώς η κρατική χρηματοδότηση των σχολικών επιτροπών φτάνει μόνο και μόνο για τα στοιχειώδη λειτουργικά έξοδα. Να υπάρξει πλήρη στελέχωση με προσωπικό και ειδικότητες που λείπουν στο ΙΚΑ Χαϊδαρίου καθώς και στο Αττικό Νοσοκομείο, το Ψινιά και το Δρομοκαΐτιο και βέβαια να γίνει άμεση επαναλειτουργία του Νοσοκομείου Αγία Βαρβάρα. Να γίνουν προσλήψεις μόνιμου προσωπικού με αντίστοιχη αύξηση της χρηματοδότησης, οι οποίες θα καλύπτουν τις πολλές
και νέες οργανικές θέσεις και θα βοηθούν στην πολύ καλύτερη παροχή υπηρεσιών προς τους πολίτες. Να ξεκινήσουν άμεσα τα αντιπλημμυρικά έργα. Η Τάφρος Τοπικίλο Όρος, ο κεντρικός αγωγός στη Λεωφόρο Αθηνών, στο δάσος, στην Αφέα, στο στρατόπεδο. Να παραχωρηθούν στο Δήμο μας τα 220 στρέμματα στο Σκαραμπαγκά, τα 66 στρέμματα στο στρατόπεδο, η πρώην γιορτή κρασιού και το πάρκο νεολαίας, το Θεαθήνε δηλαδή, για να λειτουργήσουν σαν ελεύθεροι χώροι ξεκούρασης, αναψυχής και ήπιων χρήσεων πολιτισμού και αθλητισμού. Οποιαδήποτε προσπάθεια για εγκατάσταση μονάδας LNG στο Σκαραμαγκά θα βρει απέναντί της όλο το λαό που θα αντιδράσει με κάθε τρόπο και μέσο. Δεν θα επιτρέψουμε να παίξουν με την υγεία και τις ζωές μας για τα δικά τους κέρδη. Να δοθεί χρηματοδότηση για τις πολιτιστικές και αθλητικές δραστηριότητες των παιδιών μας, αλλά και για όσους θέλουν να βρουν μια δημιουργική διέξοδο. Να αυξηθούν τα κονδύλια για τη συντήρηση των δημοτικών υποδομών που χρησιμοποιούν χιλιάδες συμπολίτες μας, καθώς και για την αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας. Να ληφθούν άμεσα μέτρα από την κυβέρνηση για την αντιμετώπιση του τεράστιου κυκλοφοριακού φόρτου που δέχεται καθημερινά η πόλη μας, που τη διασχίζει η Λεωφόρος Αθηνών και η Ιερά Οδός. Κυκλοφορία σύγχρονων μέσων μαζικής μεταφοράς που θα καλύπτουν τις ανάγκες όλης της πόλης. Να σχεδιαστεί και να υλοποιηθεί η δημιουργία σταθμού μετρό στο Χαϊδάρι. Είμαστε πλέον ο μοναδικός Δήμος της Δυτικής Αττικής που δεν έχει μετρό. Επίσης να γίνει μελέτη για την υπογειοποίηση του συνόλου της Λεωφόρου Αθηνών που διασχίζει και χωρίζει την πόλη μας με σοβαρούς κινδύνους για τους πολίτες. Να ληφθούν μέτρα για την προστασία των ορεινών όγκων, το όρος Εγάλιο, τοπική όρος στο Σχιστό, από καταπατητές και να μπει εμπόδιο σε κάθε είδους σχέδια για άλωσή τους από επιχειρηματικούς ομίλους. Να δοθεί χρηματοδότηση για δημιουργία παιδικού σταθμού στο κέντρο Χαϊδαρίου και να αποδοθεί στο Δήμο μας ο βρεφολυμπιακός σταθμός της οδού Βεργίνα στο Άνω Δάσος. Ο κατάλογος των προβλημάτων και παράλληλα των λαϊκών αναγκών είναι πολύ μεγάλος. Από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε τη διοίκηση του Δήμου, προσπαθούμε μέσα σε πολύ δύσκολες συνθήκες να ιεραρχήσουμε και να δώσουμε λύσεις σε πολλά προβλήματα. Έχουμε συναντηθεί με τον Περιφερειάρχη, τον Αντιπεριφερειάρχη πολλές φορές, το Υπουργείο Εσωτερικών, το Πράσινο Ταμείο, την Κτηματική Εταιρεία του Δημοσίου, την ΔΥΠΑ, τον πρώην ΟΑΕΔ δηλαδή, το Αττικό Μετρό, την Αποκεντρωμένη Διοίκηση και το επόμενο διάστημα θα ακολουθήσουν επαφές και με άλλα υπουργεία και φορείς του Δημοσίου. Αγαπητοί φίλοι, χαϊδαριώτες και χαϊδαριώτισες, η σημερινή κινητοποίηση είναι η αρχή. Σηματοδοτεί όμως την αγωνιστική στάση που θα ακολουθήσουμε διεκδικώντας τα αυτονόητα. Γιατί εμείς δεν είμαστε δειλοί, μοιραίοι, κιάβουλοι αντάμα που προσμένουμε ίσως κάποιο θαύμα. Γιατί εμείς όλο το Χαϊδάρι έχουμε φωνή που θα ακουστεί δυνατά, εκεί που πρέπει, σε όλους όσους δυσκολεύουν τη ζωή μας. Δυνατή φωνή για τα παιδιά μας, τις ζωές μας, για το δίκιο και την προκοπή της πόλης μας.